Ένα ακόμα έργο παραδίδεται. Πραγματικά είμαι πάρα πολύ περήφανη για αυτό το έργο και ικανοποιημένη γιατί τελικά καταφέραμε να ολοκληρώσουμε και να τοποθετήσουμε ένα σύστημα το οποίο είναι πρωτοποριακό και μοναδικό αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Το σύστημα αυτό, όπως θα μας μιλήσει μετά και ο επικεφαλής της εταιρείας που έχει κάνει όλη αυτή την εγκατάσταση, είναι βραβευμένο σύστημα σε όλο τον κόσμο και πιστεύω ότι θα εξυπηρετήσει πάρα πολύ, όχι μόνο το Δήμο Στυλίδας, που βεβαίως για αυτό το Δήμο δουλεύαμε όλο αυτόν τον καιρό, αλλά θα εξυπηρετήσει και ολόκληρη τη Φθιώτιδα, πιθανόν και τη Στερεά. Γιατί αντιμετωπίσαμε όλο το προηγούμενο διάστημα, αντιμετωπίσαμε πάρα πολλά καιρικά φαινόμενα, μεταξύ των οποίων βέβαια και τις πυρκαγιές. Και γι' αυτό ακριβώς εγκαταστήσαμε αυτό το σύστημα. Θέλω να πω ότι αυτή η προσπάθεια ξεκίνησε, εγκρίθηκε μάλλον αυτό το έργο το 2021. Έχουμε δουλέψει από το 2020 γι' αυτό, να ολοκληρώσουμε τη μελέτη και αφού πήρε τις καλύτερες βαθμολογίες, είμαστε από τους λίγους δήμους δηλαδή που καταφέραμε για σύστημα πυροπροστασίας και γενικότερα για πολιτική προστασία να πετύχουμε αυτή τη χρηματοδότηση, η οποία φτάνει στο ύψος των 350.000 ευρώ και νομίζω ότι αφήνουμε στο Δήμο παρακαταθήκη για τους επόμενους, για την επόμενη δημοτική αρχή και για την επόμενη γενιά. Δηλαδή, πραγματικά αφήνοντας το Δήμο Στυλίδας τις επόμενες μέρες, πλέον αλλάζει η δημοτική αρχή, αφήνω και ένα πολύ μεγάλο έργο το οποίο θα δίνει αξία και ποιότητα ζωής στους δημότες. Το σύστημα που εγκαινιάζουμε σήμερα στη Στυλίδα είναι ένα πολύ πρωτοποριακό σύστημα για την πρόβλεψη και την ανίχνευση, την έγκαιρη ανίχνευση πυρκαγιών. Στηρίζεται σε 3 τεχνολογίες, οι οποίες με τεχνητή νοημοσύνη όλα τα στοιχεία τα οποία λαμβάνουν τα επεξεργάζονται και δίνουν μια πολύ ασφαλή πρόβλεψη για κάποια πυρκαγιά που ενδεχομένως να προκληθεί ή αν προκληθεί αυτή η πυρκαγιά για την έγκαιρη ανίχνευσή της. Ενημερώνονται άμεσα όλοι οι σταθμοί που έχουν δηλωθεί στο σύστημα και υπάρχει μια άμεση αντιμετώπιση. Η τεχνολογία στηρίζεται σε οπτικούς, θερμικούς και φασματοσκοπικούς αισθητήρες, οι οποίοι βλέπουν το είδος της πυρκαγιάς και ενημερώνουν άμεσα σε δευτερόλεπτα πριν ακόμα η πυρκαγιά εξαπλωθεί. Είναι ένα σύστημα το οποίο έχει εγκατασταθεί και προστατεύει το δάσος του Αμαζονίου, έχει εγκατασταθεί σε πάρα πολλά σημεία στην Ισπανία, στην Πορτογαλία, στον Ισημερινό, σε όλο τον κόσμο και έχει βραβευτεί από την IBM ως το καλύτερο και πιο καινοτόμο σύστημα για την αντιμετώπιση πυρκαγιών στον κόσμο. Νομίζω ότι είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό βήμα για το Δήμο για να προστατεύσει το δάσος και το βουνό που βρίσκεται στη Στυλίδα και ελπίζουμε να βοηθήσουμε προς αυτή την κατεύθυνση.